Δόκτωρ Αντάγκα, καταρχήν να αναφέρουμε αν έχουμε εικόνα πλέον ως προς το χρόνο που ο Παναγιώτατος θα βγει από το νοσοκομείο και θα επιστρέψει στη βάση του. Νομίζω ότι όλα θα ολοκληρωθούν εντός των ημερών. Μέσα σε μία μέρα φαντάζομαι θα αποχωρήσει και από το νοσοκομείο και εν συνεχεία θα ξεκουραστεί λίγο και θα συνεχίσει προς την Κωνσταντινούπολη. Δόκτωρ Αντάγκα, πώς ήταν αυτή η εμπειρία, καταρχήν να πάρουμε λίγο από το ανθρώπινο κομμάτι με τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Γιατί όλες, ασφαλώς όλες οι ζωές έχουν την ίδια αξία για τον γιατρό, αλλά μιλάμε ήταν ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Ναι, ομολογώ ότι ήταν μια ιδιαίτερη συγκυρία για όλους και για μένα προσωπικά. Όλοι είμαστε συγκινημένοι από την επίσκεψή του, αλλά και επιπλέον όταν εξελίχθηκε κάπως κάποιο μάλλον επίγον θα έλεγε κανείς πρόβλημα υγείας στη Νέα Υόρκη, νομίζω ότι όλοι κάναμε το καλύτερο και αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με τον καλύτερο τρόπο επί του παρόντος. Θα μπορούσαμε να πούμε, Δόκτωρ Αντάγκα, ότι ενδεχομένως να υπήρχε κίνδυνος αν έμπαινε στο αεροπλάνο με αυτό το νόσημα ενεργό. Κατά κάποιο τρόπο φαντάζομαι κάποιοι μπορεί να πούν κάτι τέτοιο. Δεν μπορεί κανείς να ξέρει πώς εξελίσσονται τα πράγματα με τις καρδιοπάθειες. Καμιά φορά υπάρχουν ορισμένες προειδοποίησεις, υπάρχουν κάποια διασωδιαστήματα, κάποιες ισχυρότερες προειδοποίησεις και κάπως έτσι πηγαίνει το πράγμα. Κανείς δεν μπορεί να είναι απόλυτος σε αυτά τα θέματα. Οπωσδήποτε είμαστε σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι βρισκόμαστε πριν από 2-3 μέρες. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή θεωρείτε, με δεδομένο ότι είχε εισαχθεί ξανά στο νοσοκομείο στην για μια μέρα Παναγιώτης εδώ στην Αμερική, θεωρείτε ότι ενδεχομένως έπρεπε να είχε γίνει κάποια άλλη εκτίμηση στην Ουάσιγκτον, ότι ήταν σοφό το γεγονός ότι πήρε εξιτήριο τότε? Αυτό δεν μπορώ να το πω. Αυτό δεν ξέρω την κατάσταση ακριβώς εκεί πέρα. Και χαίρομαι που, εν πάση περιπτώσει, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ολοκληρώθηκε η αποστολική επίσκεψή του, την οποία και εγώ διαπίστωσα ότι με πόσο μεγάλη επιθυμία την ήθελε να την ολοκληρώσει. Και πόσο σημαντικό είναι ότι οι Έλληνες γιατροί στο Mount Sinai διενεργούν τέτοιες επεμβάσεις, πραγματοποιούν τέτοιες επεμβάσεις. Ναι. Μιλάμε για παγκόσμια πρωτοπορία. Ναι, αυτό είναι όντως αληθές, ενδιαφέρον και οπωσδήποτε τιμητικό για όλη την ομογένεια και εμάς. Και όσον αφορά στην κατάσταση του Οικουμενικού Πατριάρχη, από εδώ και πέρα έχει απαλλαχθεί από αυτό το πρόβλημα? Κοιτάξτε, όλα τα προβλήματα σε αυτήν την ηλικία, όλοι κάπως τα έχουν τα προβλήματα. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Απλώς τα έχουμε βελτιώσει. Τα έχουμε βελτιώσει κατά πολύ. Το έχουμε εξαλείψει, τα λέει κανείς του παρόντος. Αλλά αυτά τα προβλήματα είναι χρόνια προβλήματα. Δεν είναι κάτι που ας πούμε το φτιάχνουμε και ξεβγαίνει κτλ. Αλλά υπάρχουν κατάλληλες οδηγίες και κατάλληλα φάρμακα κτλ. Ώστε να συνεχίσουμε την πορεία. Όπως άλλωστε είναι γνωστό σε όλους ότι μετά από κάποιες επεμβάσεις χρειάζονται ορισμένες φαρμακευτικές αγωγές, κάποιες άλλες, θα έλεγε κανείς, προληπτικές αγωγές και ορισμένες οδηγίες. Σε αυτά τα πλαίσια θα κινηθούμε. Και κάτι τελευταίο στο ανθρώπινο κομμάτι, τι είναι αυτό που θα σας μείνει από την επαφή σας με τον Οικουμενικό Πατριάρχη? Νομίζω η επιμονή του και η υπομονή του να έχει την προσωπική επαφή με όλη την ομογένεια και το σθένος κυρίως. Το σθένος, αυτή νομίζω είναι η μία σωστή λέξη. Το σθένος το οποίο επέδειξε σε όλη την επίσκεψή του στην Αμερική και σε όλη την, θα έλεγε κανείς, παρουσία του στο νοσοκομείο μας. Τεράστιο σθένος και τεράστια ψυχική δύναμη.